Αν περπατήσεις στη Θεσσαλονίκη και κοιτάξεις λίγο πιο προσεκτικά τα κτίρια γύρω σου, θα δεις κάτι πολύ ενδιαφέρον. Τα πιο όμορφα σημεία της πόλης δεν έχουν 10 διαφορετικά χρώματα. Έχουν επανάληψη. Έχουν μία βάση, ένα υλικό που κυριαρχεί και κάποιες μικρές λεπτομέρειες που τραβάνε το μάτι. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και στη διακόσμηση ενός σπιτιού. Αν θέλεις ο χώρος σου να δείχνει πιο ακριβώς και πιο ήρεμος και δεμένος, μην ξεκινήσεις αγοράζοντας έπιπλα. Ξεκίνα από τη χρωματική παλέτα. Και όταν λέω παλέτα, δεν εννοώ απλά να διαλέξεις ένα ωραίο χρώμα για τον τοίχο, εννοώ να αποφασίσεις από πριν ποια χρώματα και ποια υλικά θα επαναλαμβάνονται μέσα στο χώρο. Για παράδειγμα, σε ένα σαλόνι δεν κοιτάμε μόνο αν ο καναπές είναι ωραίος, κοιτάμε το χαλί, τις κουρτίνες, το ξύλο, τα μέταλλα, τα διακοσμητικά να μιλάνε την ίδια γλώσσα. Εκεί γίνεται συνήθως το λάθος. Μπαίνουν πολλά όμορφα πράγματα, αλλά όταν τα δεις όλα μαζί, ο χώρος φαίνεται μπερδεμένος. Γι' αυτό ξεκινάμε με 3 επίπεδα. Πρώτον, ένα βασικό χρώμα για τους μεγάλους όγκους, τοίχους, καναπέ και κουρτίνες. Εκεί προτιμάμε κάτι ήρεμο, όπως σπασμένο λευκό, γκρέζ, μπέζ ή κάτι πολύ απαλό. Μετά βάζουμε ένα υλικό που δίνει ζεστασιά. Ξύλο, λινό, ψάθα, πέτρα ή ένα ύφασμα με φυσική υφή. Και τέλος, διαλέγουμε ένα χρώμα έμφαση, όχι παντού, σε λίγα σημεία. Σε ένα μαξιλάρι, ένα βάζο, ένα πίνακα, ένα φωτιστικό ή μια πολυθρόνα. Αυτό μπορεί να είναι το λαδί, το κεραμιδί, ένα φυσικό μέταλλο, ένα σοκολατί καφέ. Το μυστικό είναι να μην αγοράζεις απλώς πράγματα που σου αρέσουν μεμονωμένα, να βλέπεις αν δένουν μεταξύ τους. Γιατί ένας χώρος δεν δείχνει ακριβώς επειδή έχει ακριβά αντικείμενα, δείχνει ακριβώς όταν έχει συνοχή. Και η συνοχή ξεκινάει από αυτά που αποφασίζεις να επαναλαμβάνεις σωστά μέσα στο χώρο.